Ας μιλήσουμε λογικά για το συνταξιοδοτικό, το οποίο αποτελεί κοινωνικό θέμα. Ενώ οι συνταξιούχοι δεν αποτελούν καν θέμα, διότι σε λίγο δεν θα υφίστανται καν οι ίδιοι. Διότι η κυβέρνησή μας θέλει να βγαίνουμε στη σύνταξη μετά από 45 χρόνια δουλειάς. Ενώ εγώ προτείνω να μπαίνουμε στη δουλειά μετά από 45 χρόνια σύνταξης. Τι θα πει αυτό? Από τα 20 μέχρι τα 65 το πολίτης θα συνταξιοδοτείται κανονικά και θα λιώνει στην ξεκούραση. Και από εκεί και πέρα θα μπαίνει δυναμικά στη δουλειά. Διότι με αυτό το λογικό τρόπο λύνουμε και το μείζον πρόβλημα της ανεργίας των νέων, διότι θα είναι όλοι συνταξιούχοι και θα φτιάχνουν και τη σύνταξη. Διότι να πάρει σύνταξη στα 75 σου 100 χιλιάρικα δεν λέει. Ούτε ένα μεταχειρισμένο σάβανο δεν μπορεί να αγοράσεις. Υπερβάλλω. Καθόλου. Διότι έτσι όπως το πάμε, σε λίγο η σύνταξη δεν θα βγαίνει από το μέσο όρο των ημερομισθείων των τελευταίων χρόνων, αλλά από το μέσο όρο της πίεσης των ασφαλιζομένων. 20 μεγάλοι, συν 10 οι μικροί, 30. Δια 2 πάρε 15.000 σύνταξη. Διότι με αυτό το σκεπτικό τους, αν ζούσε σήμερα ο ήρωας Παπαφλέσσας, θα του έλεγαν ότι δεν έχει συμπληρώσει το όριο ηλικίας. Αφήστε που θα τους ζητάγανε και ένσημα από τις μάχες. Ας τους διαψεύσουμε λοιπόν. Κανείς συνταξιούχος μην πεθάνει πριν τα 150 του χρόνια, για να τους ξετινάξουμε τα κολονομοσχέδιά τους στον αέρα και να μιλάμε επιτέλους λογικά. Να μιλάμε επιτέλους λογικά. Να μιλάμε επιτέλους λογικά. Για να μιλάμε λογικά. Για να μιλάμε λογικά.